Και γεια σου παιδιά, και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε δεν θυμάμαι πως λέει. Πες μας να ξανασπέταξε έξω. Έλα ρε φίλε του. Τι έχω ίντερνετ ρε, άσχετε. Άντε μπες. Και στο σημερινό βίντεο αυτό που βλέπετε τώρα το όνομα, σιγά με το πω. Βέβαια θα το λέγα ρε. Τώρα που με έδωσε. Όχι, ευχαριστώ. Πάμε να παίξουμε. Έχω κερδίσει 3 παίχτες μέχρι στιγμής. 1, 2, 3 παίχτες και... Πάμε να παίξουμε ένα ματσάκι γιατί είμαστε οι καλύτεροι. Κάποιοι από τους είμαι ένας από τους καλύτερους. Καλύτερος. Είμαι ένας από τους καλύτερους. Ένας από τους καλύτερους και... Δεν θα είσαι βεσόλο. Powerful kick. The match is 1-0. What is you? The bomb has just knocked out the player. Bree's goal is used. What a terrible effort. He's waiting too much by his goalpost. The referee could warn him. Incredible goal. Brilliant. He's trying to score over the other player. Goal! The ball is in there. Disorient is used. He's faked out his opponent. An amazing finish. Πώς γίνεται σε κάθε βίντεο να χάνω ρε παιδιά. Εδώ. Τι, δεν γίνεται ρε παιδιά. Άντε, δεν δέχομαι να μου βάζετε γκολ. Superpowers. Only 30 seconds left until the final whistle. Ball went over the goal. He's jumping constantly like a kangaroo. An amazing header. Well to confuse his opponent. Goal! The ball is netted into the net. A shot from the air. A nice header. Off the crossbar. If the winning player isn't the goalkeeper. Έλα τώρα, τουλάχιστον το έκανε. Να το κάνω σε ανατροπή ρε. Να, σε ένα δευτερόλεπτο. Ναι, σε κάθε βίντεο αυτό. Ναι. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλο παιχνίδι τώρα. Γιατί μας εκνεύρισε αυτό. Μας εκνεύρισε. Άντε. Τα λέμε σε λίγο μόλις το παίξω, μόλις το μπω. Λοιπόν, μάκες, επιστρέψαμε για να συνεχίσουμε το βίντεο με Among Us. Άμα μπει όμως, άμα μπει μέσα και παίξουμε τώρα και να καταλάβετε. Όχι σαν στο Minecraft αυτό που πίνεις νερό ή γάλα, ναι, κάνει, καταλάβατε που πίνει και κάνει, κάπως το κάνει τέλος πάντων, ναι. Πάμε να παίξουμε μωρέ και είναι, και τώρα δεν θα έχει περισσότερο, κοιτάξτε. Αυτό γίνεται, δεν ξέρω γιατί έχει μπαγκέρα, δεν ξέρω, μην με ρωτάτε, αυτό το μάλλον έχει. Μήπως τώρα θα έχει λίγα, εντάξει. Μέσα όμως. Άντε. Είμαι ένα λικάκι. Εγώ θα ήθελα το μαύρο του. Δεν σου κάνει αυτό. Θα βάλω το... Τι να παιδιά τώρα. Έγινα τέλειος τώρα. Με σκόφο θα γίνω καλύτερα. Ναι. Για να έχω αντίγραφο με άλλον. Και να νομίζω ότι... Άντε όμως, start, πάρτα start. Πρέπει να στο γράψω σε μήνυμα ρε φίλε. Please. Μάτς τι είσαι.
Αλλικά και έχουμε στα... Άντε όμως άμα γίνει. Start. Έχουμε ίσα για να παίξουμε. Δεν έχουμε καθόλου για να παίξουμε. Τέλεια. Ελπίζω να είναι μια χαρά ο ήχος. Τώρα εκεί πέρα δεν ξέρω τι θα γίνει. Όμως άμα μπει μέσα. Έχουμε 8 άτομα. Πατήστε start επιτέλους. Βγούμε. Ο Χριστός. Όχι. Καλή. Παίζουμε τώρα. Δεν είμαι εγώ. Είμαι λίγο παιδιά. Γρήγορα χαρτί. Το έκλεισες κιόλας. Καλύτερα. Παιδιά, sorry αν ακούσατε κάτι. Sorry. Που θα ακούσατε παιδιά. Δεν να βάλω και ένα καλάθι. Δεν το βάλω, δεν το είμαι ο μόνος εδώ πέρα. Τι κάνεις άραγε, τι κάνεις, λένε με αυτό. Ποιον θα πούμε τώρα, όπου βασικά ρωτήσουμε. Τέλεια, τόσο καλά. Και θα πω. Δεν νομίζω να το γράψω καλά, αλλά τέλος πάντων νομίζω έτσι. Αν δεν με πιστέψουν. Τους λέω τώρα, νομίζω. Όχι νομίζω, τους λέω πού είναι, τι είναι. Πού έγινε αυτό. Ωραία, θα ψηφίσω αυτόν. Κάποιοι το κάνουν αυτό, κάποιοι το κάνουν. Καλύτερα το νομίζω. Κάποιοι παίζουν σφυράνε τέλος πάντων, φωνάζουν με το ντιντούκα και ναι, και λένε ποιος και ρωτάνε οι άλλοι και μπορεί να είναι αυτός, καταλάβατε, γι' αυτό τον έχω κανείς. Αν ψηφίσει και το τελευταίος, τότε θα είναι το Black is next. Oh my god. Δεν σταματάω. Ναι. Έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο και το λόγο αυτό είναι ότι άφησα για λίγο το κανάλι. Ναι. Το άφησα. Μην ανησυχείτε και τα Χριστούγεννα. Θα κάνουμε. Μπορεί να κάνουμε και τα Χριστούγεννα. Τι το πρόγραμμά μου δεν ξέρω αν είναι να κάνω. Τα βασικά ξέρω ποιο είναι το πρόγραμμά μου, αλλά δεν ξέρω αν θα προλάβω να κάνω βίντεο. Γιατί έχω τόσα πράγματα. Τώρα κάνουμε και online μαθήματα λόγω του κορονοϊού. Ο κορονοϊός είναι φίλε χάλια μαύρα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Άντε ξεξούδια από εδώ που μας το παίζει και έτσι. Και αυτός θα είναι. Κοιτάξτε τώρα. Όχι δεν ήταν αυτός τελικά. Τι έγινε? Πες μου ότι ήταν χακέ και πεθάναμε ήδη. Παρακαλώ εμπρός. Τώρα όμως. Καλά, παιδιά, όπως βλέπετε είναι 6 ώρα το απόγευμα. Έχω να διαβάσω και μαθήματα. Δεν έχω να τα κάνω, θα μάθω απ' έξω. Καλά, ναι. Καταλάβατε, έχουμε μαθήματα λοιπόν. Και θα τα πούμε στο επόμενο
Πήραμε Βίκτορ, δεν ξέρω καν τι έγινε. Τέλος πάντων. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Yeah!